Από τους πιο αξιόλογους γυναικείους αγώνες ήταν τα ηραία, αγώνες με πανάρχια καταγωγή. Ξέρουμε ότι γινόταν στην Ολυμπία, στο Άργος και στη Σάμο. Αρχικά το μόνο αγώνισμα ήταν ο αγώνας δρόμου. Οι αγώνες αυτοί δεν είχαν τη βαρύτητα των Ολυμπιακών αγώνων, όμως αποτελούσαν πραγματικά πολύ σπουδαίο γεγονός. Πρόκειται για μια από τις σημαντικότερες δημόσιες εμφανίσεις κοριτσιών προς τιμή της θεάς Ήρας. Ξεχωριστή θέση στο γυναικείο αθλητισμό είχε η Σπάρτη. Τα κορίτσια ξεκινούσαν να γυμνάζονται από νωρίς, με σκοπό όταν μεγαλώσουν να είναι γέρες και να γεννήσουν υγιή παιδιά. Ασχολούνταν με τα αγωνίσματα, δρόμος, ακόντιο, πάλι και δίσκους. Γυναίκες Ολυμπιονίκες υπήρξαν στα ιππικά αγωνίσματα. Ήταν οι διοκτήτριες των αλόγων που νικούσαν και ας μην τα υπέβαν οι ίδιες. Δρόμος πρόκειται για ένα από τα παλαιότερα αγωνίσματα. Αρχικά γινόταν μόνο το στάδιο. Θυμίζει το σημερινό αγώνα 100 μέτρων που είναι αγώνας ταχύτητας. Αργότερα προσθέθηκε ο διάβλος που θυμίζει το σημερινό αγώνισμα των 400 μέτρων. Αγώνας ταχύτητας και αυτός. Άλλο αγώνισμα ήταν ο δόλιχος που ήταν αγώνας αντοχής αφού οι αθλητές έκαναν μεγάλη απόσταση. Υπήρχε και ο πλήτης που ήταν ο πιο εντυπωσιακός γιατί ο αθλητής φορούσε περικεφαλαία και περικμημίδες. Στο ποδόσφαιρο τις λέμε επικαλαμίδες και κρατούσε ασπίδα. Πυγμαχία. Η πυγμαχία είναι ένα από τα παλαιότερα αθλήματα. Συμπεριλήφθηκε στα Ολυμπιακά αγωνίσματα που γίνονταν από παιδιά ήδη από τον 7ο αιώνα πριν την γέννηση του Χριστού. Το ακόντιο. Οι αρχαίοι Έλληνες φρόντιζαν να πετούν συχνά ακόντιο, αφού αυτό αποτελούσε το βασικό επιθετικό του όπλο. Το πένταθλο αποτελούνταν από 5 αγωνίσματα: δίσκο, ακόντιο, άλμα, δρόμο και πάλι. Ο δρόμος και η πάλι ήταν και ξεχωριστά αγωνίσματα, αλλά το άλμα, ο δίσκος και το ακόντιο γίνονταν μόνο μέρος του πεντάθλου. Σύμφωνα με τη μυθολογία, το πένταθλο καθόρισε ο Ιάσονας. Άλμα. Αντίθετα με το σύγχρονο άλμα, όπου ο μόνος εξοπλισμός του άλτη είναι τα αθλητικά του παπούτσια, στους αρχαίους Ολυμπιακούς χρησιμοποιούσαν λίδινα ή μολύβδινα βάρη στους αλτήρες. Η χρήση των αλτήρων επέτρεπε στους αλτές να επιτύχουν καλύτερες επιδόσεις. Παγκράτιο. Το παγκράτιο ανήκει στην κατηγορία των βαρέων και επικίνδυνων αγωνισμάτων.
Σύμφωνα με τη μυθολογία, το Παγκράτιο ξεκίνησε από τον ήρωα Θησέα, ο οποίος συνδύασε την πάλη και την πυγμαχία για να σκοτώσει τον Μινόταυρο. Δίσκος. Τα αρχαιολογικά ευρήματα δείχνουν ότι οι δίσκοι ήταν αρχικά φτιαγμένοι από πέτρα και αργότερα από χαλκό, κυρίως, αλλά και από